Μιστόκλας. Μιστόκλας. Α, από το γραφείο. Μα είπαμε στις 8. Βιάζομαι για να δείρω. Τότε όρμα. Ρίξε το ψάρικο στο φούρνο, πλακί. Πριν σε πλακώσω στις γρήγορες. Πέταρε μου. Εμείς ήλιο θα περάσουμε φίνα. Με τις φάβες μας. Και τα ωραία μας. Πού ήσουν τόσο καιρό, ρε? Στο γιατί κουλέ. Διαφώνω. Και βάλε. Δυο φόνους. Και βάλε. Εσένα γύρευα μια ολόκληρη ζωή. Γιατί δεν πέρναγες από το μεταγωγόν. Θα με βρίσκες. Δεν πειράζει ρε Μόρτι, σε βρήκα τώρα για να την βρω κι εγώ μαζί σου. Πω φάσεις που θα γίνουν. Φέρτε μου γάτες να τις σκίσω. Λοιπόν, γουστάρεις να βάλουμε γάντια του box από τώρα ή να αρχίσουμε στο έτσι για τα προκαταρκτικά. Οπα! Δεν κατάλαβα. Βαράς. Γιατί βαράς. Όχι δεν βαράω, δηλαδή δεν άρχισα ακόμα. Τώρα αρχίζω.